θρέψω την οικογένειά μου. Ο πατέρας μου δεν έχει δουλέψει ούτε μια μέρα στη ζωή του. Ναι, πώς έτσι. Είναι νυχτοφύλακα. Ωραία. Και δουλεύει μόνο βράδυ. Ωραία την έχει εκεί, Εντάξει, βγάζει κάποια λεπτά, αλλά δουλεύω κι εγώ να συντηρώ την οικογένεια. Πώς φύγει. Είδατε με τον άλλον εκεί με την ηχθιόσυχαλα που έπνιξε, λέει, 3 άτομα. Ναι. Μια παρόμοια περίπτωση έχω πάθει κι εγώ. Είχα φτιάξει μια ηχθιόσυχαλα κάτω στην Τρίπολη. Στην Τρίπολη πού όμως, πού έχει θάλασσα στην Τρίπολη? Έχω δικό μου κτήμα μεγάλο. Και έχετε άνοιξα, φτιάξει, υπόγεια γούβα και μετέφερα νερό από Ηλία, από Πάτρα, θαλασσινό. Και έφτιαξα μια σκάλα ειδική, μια ηχθιόσκαλα. Ξέρετε που ανεβαίνουν τα ψάρια, τρέφονται και κατεβαίνουν πάλι το βράδυ και κοιμούνται. Και πήγαινα να μου κλέψει ψάρια όπως αυτή εδώ. Και πατάει σε ένα σκαλοπάτι, υποχωρεί το σκαλοπάτι και σπάει το πόδι του. Και μου κάνει τώρα μήνυση ότι δεν είχα φτιάξει τη σκάλα, λέει, σύμφωνα με τα πλαίσια του νόμου. Ακούστε τώρα. Και εκείνος γιατί? Και τώρα με υποχρεώνουν και να τον πληρώσω, γιατί αυτός τώρα δεν δουλεύει, δεν μπορεί να πάει να κλέψει αλλού ψάρια και έτσι. Και το πληρώνω εγώ τα εργατικά. Και να με υποχρεώνουν να καταργήσω, λέει, την ηχθιόσκαλα και να φτιάξω ηχθιό ασανσέρ. Αλλά είναι, σας λέω, πώς έχετε εσείς το... Σήμερα τι φαγητό έχει? Σήμερα πρέπει να έχουμε στο φούρνο κάτι. Εβραίο στο φούρνο. Τι είναι αυτό το Εβραίο? Τι είναι, κρέας? Δεν κρέας, εβραϊκό, ομό. Από Εβραίο. Από άνθρωπο Εβραίο? Από άνθρωπο, ναι. Και πού βρίσκουν τον άνθρωπο και τον σκοτώνουν και θα δίνουν το κρέας? Δεν τον σκοτώνουμε, ομό τον τρώμε. Είναι ομό. Και πώς, δηλαδή για να φας πρέπει να τεμαχείς κάποιον άνθρωπο. Πώς καταλαβαίνουμε εμείς ότι είναι Εβραίος? Εκεί που περπατάνε στο δρόμο, πάει ένας ειδικός ψαράς δικός μας και φωνάζει «Hey, break!» Άμα γυρίσει αυτός είναι Εβραίος. Άμα στο Εβρέ, και τον πιάσει τον άνθρωπο και τον φάει. Το πιάνει με ένα δίχτυ και τον πάει εκεί που είναι η οργάνωση, στο Θιβέτ. Ξέρετε, είναι ένα βουνό έξω από τη Θήβα. Ναι. Τον παίρνει με το κτέλ και τον πάει στο Θιβέτ. Και τον σκοτώνει και δεν τον τρώτε? Δεν τον σκοτώνουμε, λέμε, ομό τον τρώμε. Πώς τον τρώτε ομό? Τον δαγκώνετε και του κόβετε δαγκονιές και τον τρώτε? Όχι, δεν καταλαβαίνετε. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Δαγκονιές προσφέρουμε όταν έρθει κάποιος ξένος. Πώς βγάζετε εσείς σοκολατάκια? Ναι. Εκεί τον προσφέρουμε ομό και ο καθένας δαγκώνει ό,τι θέλει. Ό,τι μέρος, στήθος, μπούτι, φτερούγα. Από τον άνθρωπο? Από τον άνθρωπο, ναι. Πού τώρα σοβαρολογείς? Αλλά όταν δεν το κατάλαβα αυτό. για φαγητό το μεσημέρι τον μαγειρεύουμε κανονικά σε καζάνι, αλλά δεν τον σκοτώνουμε, τον βάζουμε ομό μέσα. Και εγώ αυτή τη στιγμή αν ήμουν Εβραία, έτσι? Ναι. Δηλαδή πότε και με πιάνατε, τι θα με κάνατε? Είστε Εβραία? Όχι, δεν είμαι. Λοιπόν, τι θα με κάνατε? Σας είπα, θα σας βάζαμε στο καζάνι μέσα. Όπως είμαι ζωντανή? Ναι, με ζεστό νερό, θα βγάζαμε τα ρούχα. Ναι, εντάξει, εννοείται. Γιατί τα ρούχα δεν τρώγονται. Καλά, άμα είναι και γυναίκα, τα βγάζουμε και για άλλο λόγο, να πάρουμε λίγο μάτι. Έτσι, Γιατί το μάτι, όπως έχετε εσείς το μάτι το αυγό, εμείς έχουμε το μάτι που βγάζουμε τα ρούχα από τη γυναίκα, την Εβραία. Μάλιστα. Λοιπόν, τη βάζουμε στο τηγάνι μαζί με λίγο σκορδάκι, λίγο... Ζωντανή όπως είναι, ολόκληρη. Ζωντανή. Δεν φωνάζει αυτή, δεν τσιρίζει. Φωνάζει, αλλά βάζουμε οτοασπίδες εμείς. Καθόλου αυτά είναι βάρβαρα πράγματα. Οτοασπίδες είναι ειδικές αυτόματες ασπίδες. Το λέει και η λέξη ότο, πώς λέμε ότο, μότο. Ναι, ξέρω, ναι. Και αυτόματες ασπίδες που απομονώνουν τον ήχο. Με το που φωνάζει αυτή σε πολλά δεσιμπέλ, πέφτει ο ήχος στα αυτιά τα δικά. Καλά, δεν τη βλέπετε όμως τις κινήσεις που κάνει όλα αυτά? Δεν κοιτάμε προς τα εκεί, γυρίζουμε το κεφάλι αλλού. Καλά, σοβαρολογείτε. Και σας ικανοποιεί αυτό το πράγμα, σας γεμίζει? Μας γεμίζει το στομάχι, όχι σαν ανθρώπους. Εν τω μεταξύ, εντάξει, εγώ δεν έχω πρωτήτερο έτοιμο βίο, έχω κάνει φυλακή 2 χρόνια. Τη Κέρκυρα στη φυλακή εγώ την έχω κάνει με τα χεράκια μου, με κάτι άλλους δούλευα παλιά οικοδόμος. Και τη φυλακή της Κέρκυρας την έχω κάνει εγώ. 2 χρόνια κάναμε να την τελειώσουμε. Εν τω μεταξύ τώρα κάπως πήγα να την γλιτώσω γιατί έχω λευκό μητρό. Ναι. Δηλαδή στην ουσία έχω κάτι καταδίκες, αλλά πήρα μπλάνκο και το άσπρισα. Τις έσβησα. Και τώρα έχω λευκό μητρό και εντάξει κάπου δεν με κυνηγάνε. Γιατί εγώ παλιά είχα καθαρίσει μια πελάτησα. Μπήκε μέσα με κάτι τυρόπιτες στο στόμα, κάτι πατημασίες εδώ, φοράγε ένα παλτό μαύρο και την καθάρισα εγώ, να φύγουν οι τυρόπιτες και αυτά. Και αυτή νόμιζε ότι την παρενόχλησα σεξουαλικά. Και μου έκανε μήνυση. Με πήγε στο δικαστήριο επειδή την καθάρισα και ήταν να φάω 1 χρόνο, αλλά τελικά την γλίτωσα και έφαγα 12 μήνες. Τυχερός ήμουνα. Τρελά πράγματα. Και δεν παίρνω και χαμπάρι, εγώ είμαι και ξέρεις τύπος, άμα με νουριάσω από εδώ από εκεί. Βλέπετε έχω 2 ουλές εδώ από καυγά. Και γίνει μια μέρα ένα μποτιλιάρισμα
Είχε πέσει μια ανταλίκα με μποτίλιες, είχε γεμίσει ο δρόμος και είχε κλείσει κίνηση. Του λέω κάτω δεξιά να την κάνουμε να φύγουμε, τίποτα αυτό. Δεν κάτω δεξιά άνθρωπε μου να φύγουμε, μου λέει άντε ρε από εδώ. Θα με πει εμένα ρε. Και κατεβαίνω κάτω, είχα ένα σουγιά τότε, μεγάλο που μάζευα χόρτα. Και κατεβαίνω κάτω, 3 μαχαιριές μου έριξε. Με πέτυχαν οι 2. Γιατί μου έκανε μια λαβή αυτός Ζιου Κίτσου και μου πήρε το σουγιά και άρχισε να καθαρίζει τα νύχια του. Και τρελάθηκα, λέω με το σουγιά, τα νύχια σου ρε. Με το σουγιά, εγώ κόβω χόρτα με αυτό το σουγιά και καθαρίζει τα νύχια σου. Και μου τραβάει 3 μαχαιριές, κάνω έτσι κάτι ελιγμούς εγώ και από τους πολλούς ελιγμούς ζαλίστηκα και έπεσα κάτω. Και βρίσκει ευκαιρία αυτός μία χρακ χρακ με μαχαιρώνει 2 φορές. Απίθανα πράγματα. Δεν ξέρω τώρα εσείς έχετε μπλέξει ποτέ με δικαστήρια με... Όχι, δεν έχουμε προβλήματα. Θέλετε να μπλέξετε δηλαδή? Όχι, δεν θέλω να μπλέξω. Γιατί εγώ δεν παίρνω χαμπάρι, μπορώ να κάνω έτσι μια κουτσουγγέλα διαστραβή και όποιος πελάτης με καταλαβαίνει, βγάζω το περίστροφο, δεν παίρνω χαμπάρι και μπαμ του ρίχνω στο ψαγνό. Μια φορά που έγινε αυτό, κοιτάξτε πως με έκανε. Πελάτης σας έχει κάνει αυτό? Ναι. Δεν ξέρω τώρα. Φτιαγμένος ήταν, ξέρω εγώ, τρέχω στα δικαστήρια ακόμα. Πότε έγινε αυτό? Έχει 1 χρόνο τώρα. Χριστέ μου. Έβγαλε σουγιά? Ναι, σουγιά. Και γιατί πράγμα είχατε τσακωθεί? Γιατί του λέω εγώ πάμε από εδώ είναι πιο γρήγορα, όχι μου λέει στρίψε από εδώ ρε πάμε από εδώ θα έχει κίνηση, θα μπλέξουμε στα στενά, τίποτα αυτός. Και νευριάζει και μου τραβάει και όπως πάω να γυρίσω εγώ μου τραβάει μία. Θα σας πήρανε τα αίματα Και αίμα μου πήρανε και τα στοιχεία μου πήρανε όλα τα πάντα. Γιατί έπρεπε να μου κάνουν μετάγγιση, να μου βάλουν αίμα, καταλάβατε. Και αυτός τι έκανε εκείνη τη στιγμή? Έφυγε? Αυτός σηκώθηκε και έφυγε. Τον κυνήγησα όμως 4-5 στενά πιο κάτω και τον έχασα. Εμείς σας είμαστε δεξιά να μπούμε στην Καία. Ναι, όπου θέλετε εσείς. Όχι, δεν υπάρχει θέμα. Το λέω και για εσάς θα έχει λιγότερη κίνηση από πάνω. Όχι, εγώ φοβάμαι πλέον όπου θέλετε εσείς. Εγώ δεν επιβάλλω κάτι προς Θεού. Δεν ξέρω να τραβήξετε κανένα νυχοκόπτη, να κόψετε τα νύχια, ξέρω εγώ νυχοκόπτη. Τι να πω κι εγώ, όλοι οπλοφορούν σήμερα. Άλλος σουγιά, άλλος νυχοκόπτη, άλλος... Μια κυρία δεν έβγαλε τις προάλλες τσιμπιδάκι για τα φρύδια. Γιατί? Για να βγάλει τα φρύδια της. Συγγνώμη γιατί είμαι λίγο θολωμένος. Ναι. Πριν 2 ώρες μου την πέσανε 2 τύποι. Ναι. Μου πήραν όλα τα ρούχα. Τι λες φίλε μου? Λέω ότι μου ελιστέψανε 2 άτομα. Δεν ακούς πίσω. Ναι. Επειδή με ρωτάς τι λες γι' αυτό. Και μου παίρνουνε παντελόνι, σακάκι, Δεν πήγε στην αστυνομία. πουκάμισο, μπουφάν, γραβάτα, ένα παπηγιόρ που είχα μέσα στην τσέπη, 2 φανελάκια που φόραγα για το κρύο γιατί έχω βροχίτιδα. Τι κάνει έτσι? Τι κάνει έτσι? Εγώ κάνω. Δεν με λες, είδες αυτός που σε έκανε τι μπουφάν φορούσε τέτοια πράγματα? Ναι, ένα καφέ. Αμάν. Και είχε μεγάλη μύτη? Ναι, πολύ μεγάλη. Ο άλλος μαζί του ποιος ήταν? Ο άλλος πώς ήταν, κάτσε να θυμηθώ. Ο άλλος ήταν πιο κοντός. Πιο κοντός λίγο. Άμα φορούσε καφέ, όχι καφέ, λίγο προς το πορτοκαλί. Ναι, προς το πορτοκαλί. Έτσι ένα κεφάλι έτσι μεγάλο και μύτη. Ναι, κεφάλι μεγάλο, μύτη, πορτοκαλί μπουφάν. Ναι. Με βιταμίνη C πάνω είχε σχέδιο. Τι? Κάτι βιταμίνη C είχε πάνω. Σχέδιο που είχε το πορτοκάλι. Ναι. Και μεγάλο κεφάλι και μεγάλη μύτη. Ναι. Μανταρινί το παντελόνι. Ναι. Και ένα πράσινο αχλαδί. Πράσινο. Αχλαδί. Ποιο? Το παπούτσι. Ιστορία. Ο ένας ήταν, είπες, ήταν το βυσσινί τα ρούχα του. Πορτοκαλί από πάνω. Ναι. Μανταρινί το παντελόνι. Αχλαδί τα παπούτσια. Και σάπιο μήλο το Αχλαδί, τι καπέλο. αχλαδί? Αχλαδί το πράσινο αυτό το... Πώς είναι το αχλάδι? Ναι. Καμία σχέση. Το πιο πράσινο. Ναι. Και έχεις λεφτά πολλά μέσα? Είχα, δεν είχα. Πόσα? 2 εκατομμύρια. 2 εκατομμύρια. Μου τα πήραν όλα. Όλα. Και είχα μαζέψει τα λεφτά αυτά, θα έβγαινα σήμερα με κάτι φιλαράκια. Είχαμε πει να πάμε σε μια ψισταριά να φάμε κάτι γουρνόπουλα, κάτι γαλοπούλες, κάτι τζατζίκια, ξέρεις, κάποια φέτα. Ξέρω, Κάνα κοτόπουλο, κάνα παεδάκι.
καμιά μοσχαρίσια, καμιά χοιρινή, κάνα ξυφία, κάνα σουβλάκι, κατάλαβα, ναι, καμιά πατάτα, καμιά ρώσικη, καμιά τυροσαλάτα, καμιά κοπανιστή, καμιά τσιροσαλάτα, κάνα μπακαλιάρο σκορδαλιά, καμιά Βουδαπέστη, καμιά Λουξεμβούργο, κανένα γίγαντα, καμιά τυροπιτούλα, τυροκροκέτες, μπουρέκια, φλογέρες, κάνα κονουπίδι, κάνα γεμιστό, τίποτα, κάνα παστίτσιο, κάνα παπουτσάκι, καμιά φασολάδα. Έχει πολλά, ναι. Πάρα πολλά. Εμείς τα παίρνουμε όλα. Επειδή είμαστε πολύ καλοφαγάδες, Ναι. και γουστάρουμε, Ναι. μας αρέσουν και παίρνουμε απ' όλα. Και τελικά μένουνε. Μη φτύνεις γιατί έφτυσες και μου ήρθε μπροστά. Το ξέρω, εσύ τώρα συμπάσχεις μαζί μου, σε καταλαβαίνω, Ναι. γιατί σε βλέπω. Ναι, τι παράξενο ρε. Το ξέρω, αλλά μη φτύνεις. Την άλλη φορά ήμουνα στο κέντρο, Τσιμισκή, Βασιλίσσης Όλγας και Εγνατή Αγωνία. Και βγαίνει ένας ξαφνικά και μου τραβάει μία με το μαχαίρι, μπαμ! Εκπισοκρότησε το μαχαίρι και με πέτυχε στο δεξί πλευρό. Βράδυ για μέρα. Βράδυ. Πάλι το αμάξι οδηγούσες. Όχι, όχι, με τα πόδια. Α. Αυτός. Εγώ με τα μάξι. Είχα μαχαιρώσει ένα άλλο συνάδελφο για μια κούρσα. Ναι, για μια κούρσα είχαμε πάει και οι δύο να αγοράσουμε κούρσα και βλέπω εγώ αυτό το αυτοκίνητο και μου άρεσε, μου γυάλισε. Και το ήθελε για αυτός. Ρε, εγώ το είδα πρώτος, όχι εγώ το είδα δεύτερος να μου λέει ο άλλος, εγώ το είδα πρώτος να του λέω, εγώ το είδα δεύτερος να μου λέει ο άλλος. Πιανόμαστε στα χέρια και τραβάει πάλι σου για αυτός, εκεί κάπου την γλίτωσα. Γιατί πήγε αυτός για οπλοχρησία. Ναι. Απλά εγώ πάνω στο τζαμπουκάκι αυτά του παίρνω το σουγιά και του ρίχνω μία και ναι, θεωρήθηκε ότι εγώ ήμουνα ένα μίνι. Αυτός σκότευε ένα μίνι, αλλά εγώ θεωρήθηκα ένα μίνι, οπότε την κλείτωσα φτηνά. Ήταν να φάω 2 χρόνια, τελικά έφαγα 24 μήνες. Μιλάμε με έπιασε εξαπίνης, γιατί εγώ δεν είχα φάει τίποτα, ήμουνα πίναγα εκείνη την ώρα και με πιάνει αυτός εξαπίνης, είμαι και εγώ λίγο... Εξαπίνης όταν λέτε δηλαδή τι? Ήτανε στην πείνα αυτός. Μάλιστα. Ήταν στην πείνα και ήθελε να πάρει το ταξί αυτό να πούμε, που έχει 20 εκατομμύρια. Μάλιστα. Και του λέω εγώ το είδα πρώτος, όχι μου λέει αυτός, εγώ το είδα δεύτερος. Μια ιστορία πριν 4 χρόνια, είχα μαχαιρώσει ένα δικηγόρο, γιατί τον είχα πιάσει με την αδερφή μου. Και εγώ είμαι από τη Μάνη, ξέρετε, υπηρώτης, και τα πήρα στο κρανίο και το μαχαιρώνω, με πάει στο δικαστήριο, τι έκανα εγώ μαγιά, γιατί εμείς οι υπηρώτες είμαστε γάτες. Έβαλα δικηγόρο στο δικαστήριο τον ίδιο, το μαχαιρωμένο. Ένας άλλος εχθές συνάδελφος, δεν μαχαίρωσε μια πελάτησα επειδή ήταν κρυωμένη και τον κόλλησε, λέει, άρχισε αυτός να φτερνίζεται και λέει εσύ φταίς της, λέει, και τραβάει το μαχαίρι, 42 μαχαιριές, καμία δεν την πέτυχε. Το έκανε το ταξί, χάλια, χάλια. Τι δερμάδινα έσκησε, τι μοκέτες κάτω, τι χαλιά, μοσαϊκό όλο κάτω το έκανε, χάλια. Έχετε προσβληθεί από ιό? Όχι. Εγώ προσβλήθηκα προχτές από ιό. Έχω και μια κόρη, αλλά μου λέει σε μια δόση ο ιός. Ρε πατέρα, πώς είσαι έτσι με τις σουλές να πούμε, άντε κάνε καμιά πλαστικιά να πούμε να στρώσεις. Με πρόσβλησε. Με πρόσβλησε γιατί 16 χρονών παιδί το μεγάλωσα, το σπούδαξα στο πεζοδρόμιο, γιατί εγώ έχω τελειώσει το σχολείο του πεζοδρομίου, ξέρετε, και έστειλα και το γιο μου στο ίδιο. Δουλεύει στο Δήμο. Βάζει πλάκες και τέτοια σε πεζοδρόμια. Το σπούδαξα και γυρίζει τώρα και μου λέει να πάω να κάνω πλαστικιά να πούμε. Και όποιος πελάτης με καταλαβαίνει, βγάζω το περίστροφο, δεν παίρνω χαμπάρι και μπαμ, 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 του ρίχνω στο ψαγνό.